Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Μια παγκόσμια σύγκρουση, σαν και αυτήν που δεν είχε ξαναδεί ο κόσμος. Από τους καταπράσινους λόφους της Γαλλίας έως τις άγονες πεδιάδες της Ανατολικής Ευρώπης, εκατομμύρια στρατιώτες πολέμησαν και πέθαναν σε έναν κυκλώνα βίας και καταστροφής. Ο κόσμος δεν είχε ξαναδεί τέτοια αιματοχυσία, τέτοια κατάρρευση του πολιτισμού. Το 1861, στο δυτικό μέτωπο Ησυχία, εκδόθηκε και γρήγορα έγινε παγκόσμιο φαινόμενο. Γραμμένο από τον Έριχ Μαρία Ρεμάρκ, το μυθιστόρημα καθήλωσε τους αναγνώστες σε όλο τον κόσμο με την ομή και ειλικρινή του απεικόνιση του απαγκοσμίου πολέμου. Από την αρχή, επενέθηκε για την ικανότητά του να αιχμαλωτίζει την ουσία του πολέμου, όχι μέσα από ιστορίες ηρωισμού και νίκης, αλλά μέσα από τα μάτια των απλών στρατιωτών που έζησαν τις φρικαλαιότητες των χαρακωμάτων, και προκάλεσε αντιδράσεις για την ομή απεικόνιση του πολέμου. Σε αντίθεση με πολλές αφηγήσεις της εποχής, ο Ρεμάρκ δεν ωρεοποίησε την πραγματικότητα του μετώπου. Περιέγραψε με σπαρακτική ακρίβεια τις άθλιες συνθήκες, τις αδιάκοπες μάχες και τις απώλειες των συντρόφων. Αυτή η προσέγγιση σόκαρε πολλούς αναγνώστες και πυροδότησε έντονες συζητήσεις για την πραγματική φύση του πολέμου. Οι ομές περιγραφές βίας, η καταδίκη του εθνικισμού και η εστίαση στις ψυχολογικές επιπτώσεις των μαχών αμφισβήτησαν τις παραδοσιακές αφηγήσεις ηρωισμού και δόξας που συχνά συνδέονται με τον πόλεμο. Ο Ρεμάρκ έδειξε ότι ο πόλεμος δεν ήταν μια ένδοξη περιπέτεια, αλλά μια τραυματική εμπειρία που άφηνε μόνιμα σημάδια σε όσους συμμετείχαν. Οι σκηνές ομής βίας και οι περιγραφές των σωματικών και ψυχικών τραυμάτων έκαναν το βιβλίο δύσκολο στην ανάγνωση για κάποιους, αλλά τόνιζαν και τη σημασία της υπενθύμησης των φρικαλαιοτήτων του πολέμου. Και η εστίαση στις ψυχολογικές επιπτώσεις των μαχών αμφισβήτησαν τις παραδοσιακές αφηγήσεις ηρωισμού και δόξας που συχνά συνδέονται με τον πόλεμο. Οι στρατιώτες που περιγράφονται στο βιβλίο υπέφεραν από αυτό που σήμερα ονομάζουμε μετατραυματικό στρες, PTSD, μια πάθηση που τότε δεν ήταν πλήρως κατανοητή. Ο Ρεμάρκ έφερε στο φως την ψυχική υγεία των στρατιωτών, την απελπισία τους και το συναίσθημα ότι είχαν προδοθεί από εκείνους που ξεκίνησαν τον πόλεμο. Αυτή η οπτική γωνία επηρέασε τον τρόπο με τον οποίο η κοινωνία άρχισε να αντιμετωπίζει τους βετεράνους και τις ανάγκες τους. Ο Ρεμάρκ, εμπνευσμένος από τις δικές του εμπειρίες ως Γερμανός στρατιώτης στον πόλεμο, προσέφερε μια προοπτική που σπάνια συναντούσαμε στη λογοτεχνία, μια προοπτική που υπογράμμιζε την κοινή ανθρωπιά των στρατιωτών και στις δύο πλευρές της σύγκρουσης. Ως πρώην στρατιώτης, είχε την ικανότητα να δώσει μια αυθεντική εικόνα της ζωής στα χαρακόμματα, τους φόβους και τις ελπίδες των στρατιωτών και τη φιλία που άνθιζε ακόμη και στις πιο σκοτεινές στιγμές. Τα γραπτά του βοήθησαν τους αναγνώστες να κατανοήσουν ότι παρά τις εθνικές διαφορές, οι στρατιώτες μοιράζονταν παρόμοιες εμπειρίες και συναισθήματα. Μια προοπτική που υπογράμμιζε την κοινή ανθρωπιά των στρατιωτών και στις δύο πλευρές της σύγκρουσης. Ο Ρεμάρκ έδειξε ότι είτε οι στρατιώτες ήταν Γερμανοί, Γάλλοι, Βρετανοί ή από οποιαδήποτε άλλη χώρα, ήταν πάνω απ' πιάμα όλα άνθρωποι παγιδευμένοι σε μια φρικτή κατάσταση. Μοιράζονταν στιγμές αδελφοσύνης, συμπόνιας, ακόμη και αμοιβαίου σεβασμού, παρά τις εντολές των ανωτέρων τους. Αυτή η κοινή ανθρωπιά ήταν ένα ισχυρό μήνυμα του βιβλίου, υπενθυμίζοντας τους αναγνώστες ότι, ενώ ο πόλεμος μπορεί να αποκτηνώνει, τα άτομα μπορούν να βρουν τρόπους να συνδεθούν και να κατανοήσουν ο ένας τον άλλον πέρα από τα όρια του πεδίου της μάχης. Βρείτε μοναδικά link για συνεργάτες στην περιγραφή. Ρίξτε μια ματιά και επωφεληθείτε από τις εκπτώσεις. Για να κατανοήσουμε πραγματικά τη δύναμη και τον ομό ρεαλισμό του ουδέν νεότερον από το δυτικών μέτωπων, πρέπει να ρίξουμε μια ματιά στη ζωή του συγγραφέα του, Έριχ Μαρία Ρεμάρκ. Ο Ρεμάρκ γεννήθηκε το 1898 στη Γερμανία και μεγάλωσε κάτω από τη απειλή του πολέμου. Όπως πολλοί νέοι της γενιάς του, παρασύρθηκε από το κύμα πατριωτισμού που σάρωσε τη Γερμανία κατά τη διάρκεια του Άτβα Παγκοσμίου Πολέμου. Σε ηλικία μόλις 18 ετών, κλήθηκε να υπηρετήσει στον γερμανικό στρατό και τα νεανικά του ιδανικά συντρίφτηκαν από τη σκληρή πραγματικότητα των χαρακωμάτων.
Το Im Westen nichts Neues εκδόθηκε το 1929, λιγότερο από μια δεκαετία μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η ομοίη ειλικρίνεια του βιβλίου και η ομοίη απεικόνιση των φρικαλαιοτήτων του πολέμου άγγιξαν βαθιά τους αναγνώστες, οι οποίοι είχαν βιώσει οι ίδιοι τη σύγκρουση. Έγινε αμέσως επιτυχία στη Γερμανία και σύντομα μεταφράστηκε σε πολλές γλώσσες, αποκτώντας διεθνή αναγνώριση. Η επιτυχία του μυθιστορήματος, ωστόσο, δεν έμεινε χωρίς επικρίσεις. Στην καρδιά του μυθιστορήματος, σιωπηλός εις των δυτικών μέτωπων, συναντάμε μια ομάδα νεαρών ανδρών που ρίχνονται στη φωτιά του πολέμου. Αυτά τα νεαρά παιδιά, μόλις έφηβοι, ξεριζώνονται από την καθημερινότητά τους και πετιούνται σε έναν κόσμο βίας και χάους. Προέρχονται από διαφορετικά υπόβαθρα, αλλά όλοι μοιράζονται μια κοινή μοίρα. Να γίνουν στρατιώτες σε έναν πόλεμο που θα αλλάξει για πάντα τον τρόπο που βλέπουν τη ζωή και τον θάνατο. Ο Πάουλ Μπάουμερ και οι συμμαθητές του δεν είναι έμπειροι στρατιώτες, σκληραγωγημένοι από χρόνια μαχών, αλλά απλοί μαθητές, αχώριστοι φίλοι, που μεγάλωσαν μαζί, μοιράστηκαν όνειρα και ελπίδες για το μέλλον. Ξαφνικά, έρχονται αντιμέτωποι με μια σκληρή πραγματικότητα, που τους αναγκάζει να αποχωριστούν την αθωότητά τους και να υιοθετήσουν μια νέα ταυτότητα, αυτή του στρατιώτη. Οι μέρες τους, που κάποτε ήταν γεμάτες διάβασμα και γέλιο, τώρα είναι γεμάτες με σκληρή στρατιωτική πειθαρχία και ατελείωτες ασκήσεις. Αλλά απλά παιδιά που μόλις άφησαν πίσω τους τα θρανία και η ζωή τους διακόπτεται απότομα από το κάλεσμα στα όπλα. Τους συναντάμε καθώς περιηγούνται στο άγνωστο το τοπίο της στρατιωτικής εκπαίδευσης. Κάθε μέρα τους οθούν στα σωματικά και ψυχικά τους όρια, μαθαίνουν να χειρίζονται όπλα, να υπακούν σε διαταγές και να επιβιώνουν σε ακραίες συνθήκες. Η μεταμόρφωσή τους είναι γρήγορη και αδυσόπιτη και πρέπει να προσαρμοστούν ή θα χαθούν. Ο νεανικός τους ενθουσιασμός έρχεται σε έντονη αντίθεση με την ζωφερή πραγματικότητα που τους περιμένει. Ο Πάουλ, ο πρωταγωνιστής και αφηγητής του μυθιστορήματος, περιγράφει τις εμπειρίες τους με ένα μείγμα αφέλειας και αναδυόμενης απογοήτευσης. Περιγράφει πως ο αρχικός ενθουσιασμός για την ένδυση της στολής και την υπηρεσία στην πατρίδα μετατρέπεται γρήγορα σε μια οδυνηρή συνειδητοποίηση των φρικαλαιοτήτων του πολέμου. Τα νεαρά αυτά παιδιά, που κάποτε ήταν γεμάτα ζωή και αισιοδοξία, έρχονται αντιμέτωπα με τον θάνατο, τον πόνο και την απώλεια των συντρόφων τους. Τα όνειρα για ηρωισμό θρηματίζονται και αντικαθίστανται από έναν καθημερινό αγώνα επιβίωσης και μια βαθιά λαχίτσα για ειρήνη και επιστροφή σε μια φυσιολογική ζωή. Μέσα από τα μάτια του Πάουλ βλέπουμε πως ο πόλεμος μεταμορφώνει αυτά τα νεαρά αγόρια, τα απογυμνώνει από την ανθρωπιά τους και τους αφήνει βαθιά σημαδεμένους, τόσο σωματικά όσο και ψυχικά. Τα γράμματα που στέλνουν σπίτι αποτελούν συγκινητικά τεκμήρια της απελπισίας τους και της νοσταλγίας τους για τη ζωή που άφησαν πίσω. Οι στιγμές φιλίας και αλληλεγγύης μεταξύ των συντρόφων είναι σπάνιες, αλλά πολύτιμες και προσφέρουν μια σύντομη ανάπαυλα σε έναν κόσμο που κυριαρχείται από τη βία και τον φόβο. Στην ουσία του, το σιωπηλός εις των δυτικών μέτωπων είναι μια δυνατή απεικόνιση της απώλειας της αθωότητας και των καταστροφικών συνεπειών του πολέμου σε μια ολόκληρη γενιά νέων. Καθώς ο Πάουλ και οι σύντροφοί του βιώνουν τη σκληρή πραγματικότητα του πολέμου στα χαρακόμματα, η αλήθεια τους χτυπάει κατά κούτελα. Ο αρχικός ενθουσιασμός της εκπαίδευσης δίνει την θέση του σε έναν παραλυτικό φόβο, καθώς η απειλή του θανάτου είναι πανταχού παρούσα. Τα χαρακόμματα γίνονται ολόκληρος ο κόσμος τους, ένας κλειστοφοβικός λαβύρινθος γεμάτος λάσπη, αίμα και θάνατο. Αντιμετωπίζουν ασταμάτητα βομβαρδιστικά πυρά, μάχονται σώμα με σώμα και έρχονται αντιμέτωποι με τις φρικιαστικές συνέπειες των χημικών αερίων. Καθώς ο πόλεμος συνεχίζεται αδυσόπιτος, ο Πάουλ και οι σύντροφοί του γίνονται μάρτυρες της πτώσης φίλων και συμμαχητών. Κάθε απώλεια τους σημαδεύει βαθιά, μέχρι που νιώθουν μόνο απελπισία και εξάντληση. Παλεύουν με τα ψυχικά τραύματα του πολέμου, με τις ενοχές των επιζώντων και με την επίγνωση ότι ο πόλεμος τους έχει αλλάξει για πάντα. Φανταστείτε έναν κόσμο χωρίς χρώμα, μια αιώνια φυλακή από γκρι και καφέ. Ο αέρας είναι βαρύς
γεμάτος με την μυρωδιά της πυρίτιδας, της σάρκας που σαπίζει και του στάσιμου νερού. Αυτός είναι ο κόσμος των χαρακωμάτων. Ένα δίκτυο από χαντάκια και σειρματοπλέγματα που σέρνεται μέσα από τα ερείπια της γαλλικής υπαίθρου. Εδώ, ο Πάουλ και οι σύντροφοί του ζουν την υπόγεια ζωή τους, δέσμοι του ρυθμού του πολέμου. Η ζωή στα χαρακώματα ακολουθεί τον δικό της σκληρό ρυθμό, σαν ένα ατελείωτο τρενάκι του τρόμου, όπου η πλήξη και ο φόβος ροκανίζουν την ψυχή των στρατιωτών. Οι μέρες κυλούν με νευρική αναμονή, διακοπτόμενες από σποραδικούς πυροβολισμούς και απόμακρους κανονιοβολισμούς που σπάνε την σιωπή. Οι άντρες αναζητούν καταφύγιο, παίζουν χαρτιά, γράφουν γράμματα πίσω στην πατρίδα ή απλά κοιτούν το κενό με τις σκέψεις τους να μοιράζονται ανάμεσα στον φόβο, την πλήξη και την νοσταλγία για το σπίτι. Καθώς ο πόλεμος συνεχιζόταν αμύωτος, ο Πάουλ και οι σύντροφοί του συνειδητοποιούν ότι ο πραγματικός τους εχθρός δεν είναι οι στρατιώτες στην άλλη πλευρά της ουδέτερης ζώνης, αλλά ο ίδιος ο πόλεμος. Τα χαρακώματα είναι σαν ένα χωνευτήρι που τους αφαιρεί τα όνειρά τους, την ανθρωπιά τους και τη χαρά της ζωής. Δεν είναι πια οι νεαροί ιδεαλιστές που πήγαν στον πόλεμο, αλλά σκληροτράχυλοι βετεράνοι, των οποίων οι ψυχές φέρουν τα σημάδια της φρίκης. Στην καρδιά αυτής της παρακτικής ιστορίας βρίσκεται μια βαθιά απεικόνηση της απανθρωποποίησης, αυτής της ύπουλης διαδικασίας, μέσω της οποίας ο πόλεμος αφαιρεί από τα άτομα την ταυτότητά τους, την ανθρωπιά τους και την ψυχή τους. Ο Πάουλ και οι σύντροφοί του, κάποτε νέοι άντρες γεμάτοι όνειρα και ελπίδες, σταδιακά μετατρέπονται σε απλά γρανάζια σε μια τεράστια και απρόσωπη πολεμική μηχανή. Τα ονόματά τους, η ατομικότητά τους, η ελπίδα τους για το μέλλον, όλα καταπίνονται από τις αδυσόπιτες απαιτήσεις της επιβίωσης. Η απανθρωποποίηση του πολέμου γίνεται ακόμα πιο έντονη μέσα στην άκαπτη ιεραρχία του στρατού. Ο Παύλος και οι σύντροφοί του είναι στο έλεος των αξιωματικών, οι οποίοι συχνά αδιαφορούν για την τύχη τους. Οι αξιωματικοί τους βλέπουν σαν πιόνια, έτοιμα να θυσιαστούν για την επίτευξη στρατηγικών στόχων. Οι διαταγές δίνονται συχνά χωρίς να υπολογίζεται το ανθρώπινο κόστος και οι στρατιώτες πρέπει να υπακούν τυφλά, χωρίς ερωτήσεις ή δισταγμούς. Πριν τον πόλεμο, ο Παούλη και οι φίλοι του έτρεφαν άπειρη νεανική αισιοδοξία και μεγάλα σχέδια. Ονειρεύονταν να γίνουν συγγραφείς, δάσκαλοι, μουσικοί, όνειρα που τώρα φαίνονταν τόσο μακρινά και άπιαστα όσο αυτά τα αστέρια πάνω από τα χαρακώματα. Ο πόλεμος είχε ρίξει τη σκιά του στη ζωή τους, σβήνοντας τα όνειρα της νιώτης τους και αντικαθιστώντας τα με ένα αίσθημα απογοήτευσης. Ο πόλεμος δεν τους στέρισε μόνο τα όνειρα τους, αλλά και την αθωότητα τους. Οι ξέγνιαστες μέρες της νιώτης, γεμάτες γέλια, φιλία και την υπόσχεση ενός λαμπρού μέλλοντος, ήταν πλέον μια θολή ανάμνηση, μια γλυκόπικρη ηχό, μια ζωής που έζησαν σε έναν άλλο κόσμο. Το ουδέν νεότερον από το δυτικό μέτωπο κλείνει με ένα συγκινητικό και αξέχαστο που υπογραμμίζει το κεντρικό μήνυμα του μυθιστόρηματος για την ανοησία και την κτηνοδία του. Αυτό το μυθιστόρημα του Μαρία Ρεμάρκ είναι ένα χρονικό και πανανθρώπινο τεχνικό έργο που προσφέρει μια ομή και ειλικρινή ματιά στις φρίκες του πολέμου. Ο Πάουλ, καθώς γίνεται μάρτυρας του θανάτου αμέτρητων συντρόφων του, βλέπει τις δικές του ελπίδες και όνειρα να βουλιάζουν στη λάσπη των χαρακωμάτων. Κάθε μέρα έρχεται αντιμέτωπος με την αγριότητα του πολέμου, την απώλεια αγαπημένων φίλων και την σταδιακή διάλυση του μυαλού του και την αποσύνθεση της ίδιας του της ανθρωπιάς. Νιώθει ολοένα και πιο απομονωμένος, ακόμα και ανάμεσα στους συντρόφους του. Η συντροφικότητα που τους ενώνει είναι συχνά το μόνο πράγμα που τους εμποδίζει να βυθιστούν στην απόλυτη απελπισία. Η μοίρα που τον περιμένει είναι τόσο τραγική όσο και τρομακτικά συνηθισμένη μέσα στα συμφραζόμενα της σύγκρουσης. Ο πόλεμος, με τον πόνο και την απώλεια που φέρνει, δεν κάνει διακρίσεις ανάμεσα σε ήρωες και σε απλούς ανθρώπους. Ο Πάουλ, όπως τόσοι άλλοι, παρασύρεται από το κύμα της ανελαίητης βίας.
Ο θάνατός του, που περιγράφεται στις τελευταίες γραμμές του μυθιστορήματος με κρύα απάθεια, είναι μια στιγμή σιωπής που σε παγώνει. Δεν τον συνοδεύουν ηρωισμοί ή συγκινητικά αποχαιρετιστήρια, παρά μόνο μια απλή καταγραφή σε μια στρατιωτική αναφορά. Λειτουργεί ως μια ομή υπενθύμηση ότι ο πόλεμος συχνά θερίζει τα θύματά του αδιάκριτα, χωρίς τυμπανοκρουσίες ή αναγνώριση της θυσίας τους. Οι ανώνυμοι τάφοι και τα μνημεία πολέμου είναι οι μόνες αποδείξεις της ύπαρξής τους, χωρίς τυμπανοκρουσίες ή αναγνώριση της θυσίας τους. Το μυθιστόρημα μας αναγκάζει να σκεφτούμε την πραγματική φύση του πολέμου και τις διαλυμένες ζωές που αφήνει πίσω του. Μας υπενθυμίζει ότι πίσω από κάθε όνομα χαραγμένο σε ένα μνημείο κρύβεται μια ιστορία, μια ζωή και μια θυσία που συχνά ξεχνιούνται. Καθώς γυρίζουμε την τελευταία σελίδα αυτής της συγκινητικής ιστορίας του Πάουλ και των συντρόφων του, ας μην ξεχνάμε τα διαχρονικά μαθήματα που είναι χαραγμένα στις σελίδες του ουδέν νεότερον από το δυτικό μέτωπο. Η παράνοια του πολέμου, η απανθρωποποίηση του ατόμου και η σιωπηλή δυστυχία αμέτρητων ψυχών μας υπενθυμίζουν με τον πιο έντονο τρόπο την κοινή μας ανθρωπιά. Οι ιστορίες αυτών των νέων, τα όνειρα που έμειναν στη μέση και οι ζωές που τόσο άδικα, τελούν μια ηχηροποίηση για το πραγματικό κόστος των συγκρούσεων. Μας καλούν για την ειρήνη, λύσουμε τη θυσία μέσω της μνήμης, λύσουμε ότι η φωνή του έχει στους διαδρόμους της ιστορίας. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, αν σας έκανε να σκεφτείτε το ανθρώπινο κόστος του πολέμου, σας καλούμε να γίνετε μέρος της προσπάθειάς μας να διαδώσουμε αυτό το μήνυμα. Κάντε like, εγγραφείτε στο κανάλι μας και μοιραστείτε αυτό το βίντεο για να συνεχιστεί η συζήτηση. Ας τιμήσουμε αυτούς τους ξεχασμένους στρατιώτες, διασφαλίζοντας ότι η ιστορία τους δεν θα ξεχαστεί ποτέ. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, θα βρείτε στην περιγραφή χρήσιμους συνδέσμους και ειδικές προσφορές μόνο για εσάς. Κάντε like, εγγραφείτε, μοιραστείτε, εγγραφείτε, εξής.